Ωραία, πάμε λίγο κέντρο και πάμε λίγο να επαναπτύσει το ένα πόδι πάνω στο άλλο, έλα. 2, 3, 4. Fantastico, buongiorno a tutti. Ciao, ciao, grazie. Πάμε. Και πάμε λίγο, φρένο, ξέπλυμα. Έλα. Έλα, φινάλε, πάμε. Σήμερα έχουμε μια καταπληκτική μέρα με χρώματα και αρώματα. Εδώ, πολύ κόσμο. Είμαστε 70 κάτι άτομα στην Ελλάδα. Πολύ ωραία, πάμε καλά. Ωραία, 4.